Και του λέω Μίτσο. Πώς πάμε. Γάμισε, του λέω πάμε να φύγουμε, του λέω πάμε Σαντορίνη. Δεν πάμε καλά, 30 σπίντς να μαλακάμε. Του λέω πάμε Σαντορίνη. Τι μαλακίες έχεις πει, πες τα έχεις πει όπως είναι τα πράγματα. Ακριβέστατα. Δεν ξέρω τώρα, δεν ξέρω γενικά. Μετά πολλά έτσι πάμε, περνάμε καλά στο hard rock. Άκου και έτσι όπως στάλουμε στο λιμάνι. Σκάει ένα σεϊτσέντο. Δεν χωράγανε μέσα οι τύποι. Λέω από το πολύ το ξύλο μου έχει μείνει, ξέρεις, φόβος. Και κατεβαίνω κάτω, έτσι όπως είναι το μάρκι μου, δεν ακούτε. Μου πας και διακοπές. Δεν φίλε, του λέω έχεις ταράξει το ξύλο του. Αυτό έχει γίνει επειδή έχω κάνει εγώ μέρο κάματα τα κινητά και με μαλακισμένα. Οι άλλοι δεν έχουν κάνει τίποτα. Τι λέω, δεν έχεις ταράξει το ξύλο. Σου λέω χωράματα, μου λέει το ξέρω. Δεν χωράγανε από την πόρτα αυτή να μπουνε, σου λέω. Ο ένας το παρκή και μου δίνουν εμένα, τώρα μου ήμουν πετσερικάς και τα τους γάμισα τώρα. Με το που σκάκι γίνεται αυτό, λέω, όχι, στην πλάτη είχα κάνει εγχείρηση. Και φωνάζω πιο μεγάλος από αυτούς. Δηλαδή αυτό, το θυμάμαι, μα δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Λέει, αφήστε το μικρό, πιάστε το άλλο, έχει κάνει εγχείρηση. Και ξανά όλοι. Και γυρνάνε ευθεία. Και πάντα τώρα σου λέω και βλέπουν να μάθουν. Καθόμουν έτσι στο κρεβάτι και έτρωγα και το που έκανα, έλεγα τέλειωσε. Έκανα έτσι και έτρωγα χασού. Ξανά πέφτα έτσι. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Για πες τώρα που έχεις μείνει. Εκεί όπου μου δίνει το κουτουλί, τέλος πάντων τα πολλά κρατάνε μόνο το δικό μου κινητό γιατί δεν το είχαν μαζί τους. Πες τι έκανα και στη Σαντορίνη όμως legit να πεις τι έκανα εγώ. Ναι, εντάξει, δεν το λέμε τώρα. Τέλος πάντων πάμε στη Σαντορίνη, εκεί ήταν άλλοι φίλοι μας. Πες όμως πώς πήγαμε τέτοια. Σου δίνω αυτό, ναι. Τέλος πάντων. Πες το. Ψιλοάφραγγι. Τέλος πάντων βγάζουμε άκρη, στην αρχή πάμε να βγάλαμε άκρη γιατί είχαμε πράγματα. Πάμε με Μίτσο τρελό και τι μου λέει, άφραγγι. Θα μείνουμε, μου λέει, σε ξενοδοχείο με πισίνα. Του λέω, είσαι τρελός σου αγόρι μου, του λέω. Ούτε σε κάμπινγκ δεν μπορούμε. Θα μείνουμε, μου λέει, σε πισίνα. Τέλος πάντων με τα πολλά περνάμε καλά, παίρνουμε σε ένα το πρωί, είμαστε από ποτά και τέτοια και πάμε στο ξενοδοχείο και είναι κοντός ο Μίτσος και έτσι όπως είναι η ρεσεψιόν δεν είναι κανείς. Μπαίνω μέσα εγώ από πίσω, εντάξει, λέω θα μιλήσει και πηδάει έτσι στη ρεσεψιόν και παίρνει ένα κινητό. Άμμο την πουτάνα μου, λέω, του λέω πάμε να φύγουμε. 82-10. Τότε όποιος ξέρει τα 82-10 είχαν πολλά λεφτά. 82-10, ναι, και τότε μοναστηράκι στην εκκλησία από πίσω το έδινε. Με τα πολλά φεύγουμε, άκου ρε, του λέω είχε κάμερες του λέω μάλακα, είχε κάμερες, του λέω σε γάμισα. Θα γίνει μαλακία, πάλι και εδώ, δεν θα φύγουμε.